Τώρα πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Χάρη Τσιόκα, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Καλησπέρα κύριε Γενικέ. Καλησπέρα κύριε Χατζηνικολάου, στην παρέα και στους ακροατές. Θέλω να σας ρωτήσω αν το κόστος της εξυγίανσης πρέπει να το πληρώσουν όλο οι εργαζόμενοι ή αν υπάρχουν τρόποι να εξοικονομηθούν χρήματα χωρίς να αγγίξετε, χωρίς να πιέσετε τα εισοδήματα των εργαζομένων. Μιλάμε από την ίδια όχθη, με την έννοια ότι όντως δεν μας ενδιαφέρει να αντιμετωπίσουμε το κόστος φορτώνοντάς τους σε κάποιους, αλλά να το επιμορίσουμε δίκαια με βάση τις αιτίες που το παράγουν. Ποιες είναι οι αιτίες που παράγουν το έλλειμμα, το ετήσιο έλλειμμα που φτάνει μαζί με τα τόκο χρεολύσια τα 700 εκατομμύρια ευρώ. Η μία αιτία είναι η κακή ανάπτυξη των συγκοινωνιών, δηλαδή στο ίδιο μέρος πηγαίνουν πολλά μέσα. Φτιάχνουμε λοιπόν τις συνδυασμένες μεταφορές. Η δεύτερη αιτία είναι η κακή ανάπτυξη των εταιριών. 5 εταιρείες με πολλαπλό διοικητικό προσωπικό, με πολλαπλό δευτερεύοντα προσωπικό. Φτιάχνουμε 2 εταιρείες οι οποίες εξορθολογίζονται, όπου το διοικητικό προσωπικό θα ανέρχεται στο 10% του συνόλου των απασχολημένων. Τρίτη αιτία είναι η λαθρεπιβίβαση. Δηλαδή. Όχι βέβαια. Αλλά... Αυτό ακριβώς θέλω να πω, ότι το προσωπικό που θα προκύψει με βάση τα business plan που θα είναι πλεονάζων και περίπου φαίνεται ότι θα φτάνει στα 1500 περίπου άτομα, αυτά θα μεταταγούν με ασφάλεια κοντά στο χώρο που δούλευαν, που κατοικούν, σε άλλες υπηρεσίες του δημοσίου που έτσι κι αλλιώς θα είχαν στελεχωθεί την επόμενη χρονιά. Η τρίτη αιτία είναι η λαθρεπιβίβαση και το παράνομο εισιτήριο. Και γι' αυτό με σύμπραξη δημόσιο-ιδιωτικού τομέα προκηρύσουμε μέσα από τα ΣΔΙΤ διαγωνισμό για το ηλεκτρονικό εισιτήριο. Η τέταρτη αιτία είναι η τιμολογιακή πολιτική. Δεν μπορεί για 5 χρόνια να έχουμε περίπου καθυλωμένο το εισιτήριο και την ίδια ώρα το πετρέλαιο, τα κόστη, οι αποσβέσεις και αυτά να μην έχουν τη συμβολή τους. Επομένως, και η πέμπτη αιτία είναι, ασφαλώς θα αυξηθούν, αλλά η δουλειά μας είναι να τα αυξήσουμε δίκαια. Με την έννοια ότι άλλο είναι ο χρήστης, ο οποίος θα το έχει για να πάει στη δουλειά του το πρωί με μία κατεύθυνση, άλλο ο χρήστης που θα το έχει για μία μισή ώρα και άλλο ο χρήστης που θα χρησιμοποιήσει. Κύριε Γενικέ, δεν υπάρχει δίκαια όταν οι αποδοχές των εργαζομένων είναι σε πτώση. Δεν υπάρχει δίκαια. Τώρα πάμε και σε αυτό, κύριε Χατζηνικολάου. Προφανώς είπα να το επιμερίσουμε δίκαια. Πάμε δίκαια όμως δεν υπάρχει. να καλησπερίσουμε και τον κύριο Ραυτόπουλο, που είναι ο πρόεδρος του Σωματείου των Τεχνικών της ΕΘΕΛ. Καλησπέρα κύριε Ραυτόπουλε και σε εσάς. Καλησπέρα και χρόνια πολλά κύριε Χατζηνικολάου. Πάντως κύριε Γενική, αν μου επιτρέπετε, και τους 4 λόγους που τους κατέγραψα, πουθενά δεν έχετε βάλει τους εργαζόμενους. Δεν φταίνει οι εργαζόμενοι. Ούτε για την τιμολογιακή πολιτική ούτε για την λαθρεπιβίβαση, ούτε για το αν είναι υπεράριθμοι. Κάποιος τους προσλάμβανε και έφτασαν να είναι υπεράριθμοι, ούτε για την κακή ανάπτυξη του δικτύου. Αλλά από τους εργαζόμενους ξεκινάτε. Η πέμπτη λοιπόν αιτία είναι το κράτος. Και στο κράτος χρεώνουμε την ευθύνη πλέον να αναλάβει το κόστος των χρεών που δημιούργησε. Παράλληλα, οι εργαζόμενοι δεν λέμε εμείς πουθενά στο σχέδιό μας ότι καλούνται να πληρώσουν το σχέδιο εξυγείας. Ο εργαζόμενος των 1.800 ευρώ ή των 2.500 ευρώ δεν θα φυγεί. Αλλά αν κάποιος εργαζόμενος έχει ετήσιες αποδοχές σε κάποια από τις εταιρείες 133.000 ευρώ, αυτός δεν πρέπει να συμβάλλει? Εσείς θεωρείτε ότι δεν πρέπει να συμβάλλει? Δεν πρέπει, αν κάποιος εργαζόμενος έχει κάποια στρέβλωση? Σε αυτό το ερώτημα είναι καλύτερο να απαντήσει ο κύριος Ραυτόπουλος, παρακαλώ. Κύριε Ραυτόπουλε, τι απαντάτε στο ερώτημα του κυρίου Τσιόκα? Σας ευχαριστούμε για το διάλογο το οποίο κάνουμε μέσω του καναλιού σας. Ο κύριος Τσιόκας, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, γνωρίζει πάρα πολύ καλά, κύριε Χατζηνικολάου, ότι το διοικητικό προσωπικό της ΕΘΕΛ αγγίζει το 3,79% επί του συνόλου των εργαζομένων. Δηλαδή 278 εργαζόμενους διοικητικούς υπαλλήλους. Είναι έτσι, κύριε Γενικέ? Δεν αγγίζουμε λοιπόν ούτε το 10, ούτε θέλουμε να αγγίξουμε το 10%. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, επιτέλους θα πρέπει να πούμε αλήθεια στον κόσμο. Αρκετά μας κατηγορήσατε, αρκετά όλος ο κόσμος έχει στραφεί εναντίον μας γύρω από τη μισθοδοσία μας. Στη διάθεσή σας είναι τα χαρτιά και εγώ δεν έχω καμία διάθεση να αντιδικήσω με εσάς και προφανώς δεν θέλω να μου μιλήσετε για την ΕΘΕΛ. Εγώ σας είπα υπάρχει εργαζόμενος και φαντάζομαι ότι συμφωνείτε σε εταιρεία είπα. Δεν είπα για την ΕΘΕΛ που μπορεί να παίρνει 133.000 ευρώ.
Δεν είπα για την ΕΘΕΛ και δεν θέλω να μου μπλέκετε την ΕΘΕΛ. Έτσι, δεν έχω πει κάτι για την ΕΘΕΛ, μην μπερδεύετε την ΕΘΕΛ. Κύριε Γενικέ, λοιπόν, η ΕΘΕΛ βγαίνει από το κάνδρο. Η ΕΘΕΛ θεωρώ ότι είναι μια αξιόλογη εταιρεία που προφανώς χρειάζεται και αυτή τα βιώσιμα και εξηγιαντικά της μεγέθη, όμως θεωρώ ότι οι εργαζόμενοι έχουν πάρα πολλούς λόγους να στηρίξουν αυτές τις αλλαγές, οι οποίες θα κρατήσουν το δημόσιο χαρακτήρα. Παίρνουμε υπέρογγους μισθούς, κύριε Γενικέ. Ακούστε, να σας πω κάτι, κύριε Ραπτόπουλε. Εγώ τώρα δεν θέλω να κάνω διάλογο από την τηλεόραση, αυτό απευθύνεται στον κόσμο. Γιατί λοιπόν, αφού δεν θέλετε να κάνετε διάλογο από την τηλεόραση, δεν ερχόμαστε τώρα και να σταματήσουμε τις κινητοποιήσεις, κύριε Γενικέ, στο γραφείο σας, στον διάλογο, προκειμένου να καταθέσετε το νομοσχέδιο προς όφελος του ελληνικού λαού και του δημοτικού κοινού. Σας δήλωσε λοιπόν ο κύριος Ρέπας ότι ο διάλογος για το νομοσχέδιο, να μην μπερδεύουμε, εξής από ό,τι ξέρω την απεργία την κάνετε για το νομοσχέδιο. Διότι το νομοσχέδιο ακόμα δεν έχει κατατεθεί. Το νομοσχέδιο θα εγκριθεί πρώτα ως πλαίσιο από το Υπουργικό Συμβούλιο και στη συνέχεια και έτσι θα μπει σε δημόσια διαβούλευση και όλοι οι φορείς θα κληθούν. Άρα λοιπόν για αυτό το θέμα μην μπερδεύετε. Δεύτερον, όταν μιλάμε για εξηγήσεις των συγκοινωνιών, μην βάζουν μπροστά την ΕΘΕΛ. Η ΕΘΕΛ είναι ένα σημαντικό όχημα στην εξυγίανση και οφείλει και πρέπει να στηρίξει μια αλλαγή για δημόσιο χαρακτήρα συγκοινωνιών. Τρίτον, αν κάποιοι εργαζόμενοι οι οποίοι παίρνουν παραπάνω από τα 48.000 ευρώ, υπάρχει άνθρωπος που λέει ότι δεν πρέπει να συμβάλλουν, θεωρώ ότι κάνουν λάθος. Αυτοί που έχουν κάτω από 48.000 ευρώ εισόδημα ετήσιο, δεν έχω λόγο να ανησυχούν. Υπάρχει λοιπόν, να είμαστε σαφείς, υπάρχει εργαζόμενος στην ΕΘΕΛ που να παίρνει αυτά τα χρήματα, κύριε Γενικέ? Απλά πράγματα. Αυτά τα πράγματα λοιπόν, αντί να τα λέω εγώ και εσείς, κύριε Ραπτόπουλε, και κάθε φιλότιμος εργαζόμενος, απαντάω και λέω το εξής. Υπάρχει Βουλή, στην οποία την έχει καλέσει ο κύριος Ρέπας με διακομματική σύνδεση να έρθει να δει τις ετήσιες αποδοχές του κάθε φορέα. Μπορεί η Βουλή να κάνει έλεγχο, ή μπορεί μια αντιπροσωπεία δημοσιογράφων, μπορεί οποιοδήποτε. Εγώ δεν θα πω στη διελκυστίδα να λέω ο τάδε πήρε ή ο τάδε δεν πήρε περισσότερα λεφτά. Αυτό που κρίνω είναι ότι αυτός που παίρνει 1.800 ευρώ δεν πρέπει να φοβάται, αυτός που παίρνει μέχρι 48.000 μικτές αποδοχές ετήσιο εισόδημα δεν θίγεται στο σχέδιο εξυγίανσης και ο δημόσιος χαρακτήρας σε κάθε περίπτωση οφείλει να διασφαλιστεί. Αν εμείς πείσουμε τον Έλληνα φορολογούμενο στη Φλόρινα, στην Καρδίτσα και σε οποιοδήποτε μέρος ότι θα φτιάξουμε μια εταιρεία που δεν θα ξαναπαράξει έλλειμμα. Οπότε γιατί απεργείτε, κύριε Ραπτόπουλε? Μπορώ να μιλήσω, κύριε Χατζηνικολάου? Γιατί από τον κύριο Τσιόκα κατάλαβα περίπου ότι συμφωνείτε σε όλα. Από τον κύριο Τσιόκα καταλάβατε ότι αυτά τα οποία λένε για το σύνολο των εργαζομένων στις αστικές συγκοινωνίες δεν αφορούν τους εργαζόμενους στην ΕΘΕΛ, κύριε Χατζηνικολάου. Με όλο το σεβασμό στο πρόσωπο του Γενικού Γραμματέα. Γιατί εσείς απεργείτε? Εδώ λοιπόν τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Οι εργαζόμενοι στην ΕΘΕΛ, κύριε Χατζηνικολάου, έχουν υποστεί από τις αρχές του έτους έως σήμερα και όχι το 9μηνο μία μείωση στις αποδοχές τους, το σύνολο των εργαζομένων, συμπεριλαμβανομένων και των εργαζομένων στις αστικές συγκοινωνίες της ΕΘΕΛ, 25%. Και αυτό δεν είναι αμφισβητήσιμο από κανέναν. 25% έχουν μειωθεί με τον νόμο 3833, 3845 και 3899 είναι ο νόμος ο οποίος ισχύει από σήμερα που μιλάμε. Αυτός ο νόμος λέει ότι θα ξαναϋποστούμε άλλη μία μείωση από 10 έως 25%. Ο κύριος Τσιόκας είπε προηγουμένως ότι πράγματι οι εργαζόμενοι της ΕΘΕΛ δεν είναι υψηλά αμοιβόμενοι. Ο κύριος Κόνστας προηγουμένως είπε ότι οι εργαζόμενοι της ΕΘΕΛ είναι υψηλά αμοιβόμενοι και θα χάσουν 1.500 ευρώ από τα επί συνόλου 2.500 ευρώ που παίρνουν. Τελικά εμείς εκείνο που θέλουμε είναι την αλήθεια. Τίποτα άλλο παραπάνω. Εγώ να δεχτώ αυτό που λέτε, ότι είστε χαμηλόμισθοι. Αν όμως είναι έτσι, τα μέτρα δεν σας πιάνουνε. Αν δηλαδή έχετε μεικτό ετήσιο εισόδημα κάτω από 48.000, ο κύριος Τσιόκας, εκτός αν λέει ψέματα μπροστά είναι, μπορείτε να το πείτε, δεν σας αφορά αυτό το μέτρο. Άρα, γιατί αντιδράτε με αυτόν τον τρόπο? Εσείς στην ΕΘΕΛ, να μην μιλήσω για τον ΙΣΑΠ. Αυτό το οποίο μας αφορά, κυρία Μακρύ, είναι η εξυγίαση και ο εξορθολογισμός των αστικών συγκοινωνιών και ειδικότερα της ΕΘΕΛ. Και κάνετε προληπτική απεργία για αυτό πριν. Ακούστε με λιγάκι. Θα σας απαντήσω. Από το 1952 μέχρι και σήμερα έχουν γίνει 9 φορές εξυγιάνσεις και εξορθολογισμός της ΕΘΕΛ. Με άλλη ονομασία. Τη μία λεγόταν ΕΑΣ, την προηγούμενη λεγόταν ΑΣΠΑ, την προηγούμενη λεγόταν ΕΦΕ. Δεν χρειάζεται αυτό. Δεν χρειάζεται.
Επειδή απέτυχαν, κύριε Ραυτόπουλε, έχετε δίκιο σε αυτό, να μην ξαναγίνει τίποτα. Να μην αλλάξει τίποτα. Εδώ λοιπόν, κυρία Μακρύνη, λέω, επειδή όλα αυτά απέτυχαν. Θα τη βοηθήσετε αν ακούσετε τον κύριο Ραυτόπουλο και μιλήσετε αμέσως μετά. Κάτω από τις διαχρονικές κυβερνήσεις που πέρασαν, τις 9 φορές, λέμε και καλούμε την κυβέρνηση και μην μας αντιμετωπίζει ως εχθρούς. Εμείς σύμμαχοι είμαστε στην κυβέρνηση και στην κάθε κυβέρνηση η οποία θέλει το καλό του Έλληνα επιβάτη που μεταφέρεται, μετακινείται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Λέμε λοιπόν στην κυβέρνηση, αποτύχατε 9 φορές από το 1952 μέχρι σήμερα. Ακούστε μια φορά και τους εργαζόμενους, καλό θα σας κάνει, θα συμβάλλουνε, πάμε να κάτσουμε στο τραπέζι του διαλόγου να μιλήσουμε πράγματι για τις αστικές συγκοινωνίες και για το καλό του επιβατικού κοινού, του Έλληνα φορολογούμενου. Πρέπει να πάψετε να λέτε τα χρήματα τα οποία δεν καταβάλλετε ως αντισταθμιστική καταβολή, ελλείμματα στις πλάτες των εργαζομένων. Αυτό είναι ψέμα πέρα για πέρα και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Για το έτος 2009 και έπρεπε να δώσετε 640 εκατομμύρια ευρώ. Αντί αυτού δώσατε 140 εκατομμύρια. Τα υπόλοιπα 470 οδηγήσατε την ΕΘΕΛ σε δανεισμό με ληστρικά επιτόκια. Το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και αυτά πέρσαν οι εγγυήσεις και τα κάνατε ελλείμματα στις πλάτες μας αντί να τα καταβάλλετε. Είναι έτσι, κύριε Γενικέ, ή δεν είναι? Κύριε Τσιόκα, μια ερώτηση πριν απαντήσετε. Μια ερώτηση πριν απαντήσετε. Μια ερώτηση. Ο κύριος Κουλουμπαρίτης ήταν χθες εδώ και έδωσε δύο στοιχεία. Είπε 400 εκατομμύρια επιβάτες, έτσι, 100 εκατομμύρια έσοδα. Έδωσε ένα νούμερο για το οποίο δεν φαίνεται να ευθύνονται οι εργαζόμενοι. Αν κάνει, κύριε Ξενάκη, ένα zoom η κάμερα θα το δει εδώ. Αυτό που είπε χθες ο κύριος Κουλουμπαρίτης, αν κάνει ένα zoom θα το δει εδώ. Και θα δει την τελευταία δεκαετία. Εμείς, εάν μας δώσουν τα χρήματα η κυβέρνηση για τους επιβάτες που μετακινήσαμε, δεν χρειαζόμαστε καθόλου επιδότηση. Θέλετε να απαντήσει, να καταλάβετε, εάν τα χρήματα τα οποία οφείλει η κυβέρνηση στην ΕΘΕΛ για το 2009 θα τα είχε εισπράξει η ΕΘΕΛ, 78 εκατομμύρια πλεόνασμα. Και αυτό δεν το θέλει κανένας, κύριε Χατζηνικολάου. Τα στοιχεία είναι εδώ στη διάθεση. Να και τον κύριο Τσιόκα τώρα, παρακαλώ. Δεν είναι μια συζήτηση για αντιπαράθεση, γιατί όπως ξέρετε η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Ρέπας, έχουμε καλέσει τους εργαζόμενους να αγωνιστούμε από την ίδια πλευρά. Θέλω να ξέρετε, και να ξεκινήσω πρώτα από αυτό, όταν ξεκινούσαμε το σχέδιο εξυγείας για τον ΟΣΕ, μας έλεγαν όλοι, πού πάτε δεν θα γίνει τίποτα. Σας λέω σήμερα, 3 μέρες πριν κλείσει η χρονιά, στο εξάμηνο αυτό που εφαρμόζουμε το πρόγραμμα εξυγίασης, έχουμε μειώσει το έλλειμμα της Τρένοσέ κατά 75%, δηλαδή στα 232 εκατομμύρια έλλειμμα που παραλάβαμε, φτάσαμε να παράγεται έλλειμμα στο τέλος χρονιάς μόνο 50 και στο τέλος του 2011 ο Έλληνας φορολογούμενος δεν θα πληρώσει έλλειμμα. Λέω για τις δημόσιες συγκοινωνίες της Αθήνας. Ο Έλληνας φορολογούμενος πληρώνει κάθε χρόνο 550 εκατομμύρια. Φταίει το κακό κράτος. Φταίει το κακό κράτος. Φταίνε το ότι δεν πιάνουν τους επιβάτες. Φταίνε. Λοιπόν, αυτό θέλουμε να διορθώσουμε. Και σε αυτό έχουμε ένα σχέδιο. Αυτό το σχέδιο προϋποθέτει 3-4 απλά πράγματα. Ενοποίηση των 2 μεγάλων φορέων. Προϋποθέτει νέες τιμολογιακές πολιτικές. Προϋποθέτει να μην έχουμε απολαβές της τάξης των 100.000. Όσοι τις παίρνουν. Προϋποθέτει ότι ταυτόχρονα το κράτος θα επιδοτεί με σταθερό τρόπο. Προϋποθέτει ότι οι εργαζόμενοι θα είναι ασφαλείς. Ότι το λεκανοπέδιο ολόκληρο θα έχει αστικές συγκοινωνίες. Γι' αυτό λοιπόν το σχέδιο θεωρούμε ότι η ΕΘΕΛ, το μετρό που είναι κόσμημα, το τραμ ή άλλες συγκοινωνίες, ο ΙΣΑΠ, ο ΙΛΠΑΠ, έχουν λόγους να στηρίξουν μια τέτοια πορεία. Όμως, βρε αδερφέ, θα πρέπει κάποια στιγμή να κατανοήσουμε ότι το κόστος σε κάθε επιχείρηση του εργαζόμενου στο κόστος συνολικής λειτουργίας δεν μπορεί να ξεπερνά το 60%. Δεν μπορεί να υπάρχει εταιρεία στον όμιλο ΟΑΣΑ που το μέσο κόστος των εργαζομένων είναι 82% ή 78%. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να είναι βιώσιμο. Δεν ισχύει στην ΕΘΕΛ φυσικά, κύριε Γενική, έτσι. Δεν μιλάω για την ΕΘΕΛ, μην μπερδεύεστε κύριε Ραπτόπουλο. Μα για την ΕΘΕΛ, κύριε Γενική, ο κύριος Χατζηνικολάου με κάλεσε εδώ για να μιλήσω ως εκπρόσωπος της ΕΘΕΛ. Όχι ως εκπρόσωπος κάποιας άλλης εταιρείας. Έχετε δίκιο σε αυτό και σας το σέβομαι. Εδώ λοιπόν λέμε, κύριε Γενική. Ότι αν είχα κάτι να διαφωνήσω μαζί σας θα το είχα πει. Πρέπει να σας διακόψω για ένα λεπτό. Με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι ζήτησε να παρέμβει ο Γενικός Γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών, ο κύριος Νίκος Κουτσούκης. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Γραμματέα, σας ακούμε. Καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας, κύριε Χατζηνικολάου. Μία διευκρίνηση θα ήθελα να κάνω σε σχέση με όλα αυτά που ακούγονται με τους μισθούς των εργαζομένων ότι δεν κινδυνεύουν.
θέλω να πληροφορήσω για όσους δεν το γνωρίζουν και φαντάζομαι ότι δεν το γνωρίζουν πολλοί, ότι οι μισθοί που καλούνται σήμερα οι σιδηροδρομικοί να υπογράψουν σε μια συλλογική σύμβαση εργασίας είναι κατά 800 ευρώ το μήνα κάτω από αυτά που υπέγραφαν. Και θα σας πω το δικό μου παράδειγμα, είμαι 30 χρόνια σιδηροδρομικός, 30 χρόνια εργαζόμενος, με μικτές τακτικές αποδοχές 2.220 ευρώ και καλούμε να υπογράψω συλλογική σύμβαση εργασία και να διαμορφώσω το μισθό μου στα 1.600 ευρώ. Εάν αυτό θεωρεί ο κύριος Τσόκας ή η κυβέρνηση ότι είναι η διασφάλιση των εισοδημάτων των εργαζομένων, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς ζούμε σε διαφορετικούς κόσμους, σε δύο διαφορετικές Ελλάδες. Λυπάμαι που θα το πω, η κυβέρνηση θα πρέπει να τοποθετηθεί και να κάνει διάλογο με τους εργαζόμενους, οι οποίοι, όπως είπε και ο πρόεδρος, ο κύριος, δεν θυμάμαι το όνομά του, ο συνάδελφος, εν πάση περιπτώσει, από την ΕΘΕΛ, προσπαθούν με νύχια και με δόντια όλα αυτά τα χρόνια να μείνουν ζωντανοί οι οργανισμοί και να εξυπηρετούν το επιβατικό κοινό και μόνο το επιβατικό κοινό, γιατί αυτοί είναι και οι πελάτες των μέσων μαζικής μεταφοράς. Εμείς θέλουμε να μείνουν ζωντανοί οι οργανισμοί, θέλουμε να διατηρήσουμε τις δουλειές μας, αλλά προς Θεού δεν θέλουμε να γίνουμε ραγιάδες στη χώρα των Ελλήνων. Δεν θέλουμε να είμαστε αυτοί που είμαστε υπόδουλοι έναντι της Τρόικας. Αυτό ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Εγώ, κύριε Χατζηνικολάου, είμαι παντόσκαιρο, όπως καταλαβαίνετε. Μπορώ να λέω για τα πάντα. Έτσι. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής. Όχι, εδώ ήταν πολύ συγκεκριμένη η παρέμβαση του κυρίου Κιουστούκη. Και λίγο χιούμορ να διανθίσουμε την κουβέντα. Ναι, δεν ξέρω αν είστε παντός καιρού, αλλά έχει βαριχημονιά για τα εισοδήματα των εργαζομένων. Οπότε, ακριβώς γι' αυτό παλεύουμε. Ναι, θέλω να ξέρετε. Είναι λίγο ανεπίκαιρο. Κύριε Χατζηνικολάου, δεν είναι έτσι. Η βαριχημονιά έχει όταν κάποιον, σε μια περίοδο που η Ελλάδα περνάει κρίση, και για την οποία ξέρετε πολύ καλά την κρίση δεν τη δημιούργησε η σημερινή κυβέρνηση, λοιπόν, όταν μια χώρα περνάει κρίση, να μπορείς να διασφαλίσεις το δικαίωμα για την εργασία. Και εμείς και με την εξυγίανση του ΟΣΕ και με την εξυγίανση του ΟΑΣΑ βάλαμε βέτο, διαπραγματευτήκαμε με όλους τους συνομιλητές μας προκειμένου να μην υπάρχει καμιά απόλυση. Είναι προφανές ότι στην κρίση υπάρχει κόστος και στο κόστος το δέχονται όλοι και αυτό το αναγνωρίζω. Ο καθένας μας στην οικογένειά του το αναγνωρίζει. Να απαντήσω όμως το ερώτημα. Το ερώτημα λοιπόν είναι σαφές, ότι εμείς ο ΟΣΕ, σας είπα, τον ξανακάνουμε όρθιο και βιώσιμο. Όσον αφορά για τα εισοδήματα που λέει ο αγαπητός φίλος συνδικαλιστής, λοιπόν, είναι σε μια φάση διαπραγμάτευσης. 35 μέρες κρατάνε διαπραγμάτευση. Σήμερα ξανασυναντήθηκαν με τις διοικήσεις του ΟΣΕ οι εργαζόμενοι, η Ομοσπονδία. Προτείνουν, αντιπροτείνουν, προφανώς υπάρχει μια κουλτούρα διαλόγου. Με βάση τα επιχειρησιακά προγράμματα που έχει ο ΟΣΕ και το business plan που έχει καταστρώσει, είναι προφανές ότι θα δει στα πλαίσια αυτού του διαλόγου ποιο είναι το όριο της μισθολογικής κλίμακας που μπορεί να αντέξει για να δώσει στους εργαζόμενους για να είναι και βιώσιμη εταιρεία. Αλλιώς, αν κάνουμε ελληματική πάλι την εταιρεία, τότε πάλι ο εργαζόμενος θα πληρώσει. Άρα λοιπόν είμαστε στην περίοδο που γίνεται συζήτηση. Σήμερα συναντήθηκαν και από ό,τι γνωρίζω την Τρίτη θα ξανασυναντηθούν οι εργαζόμενοι για να καταλήξουν στην τελική τους πρόταση γύρω από τις νέες συλλογικές συμβάσεις. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι. Χθες ακούσαμε όλοι τον κύριο Ρέπα με έκπληξη να λέει... Χάσαμε τον ήχο της κάποιας μακρύ. Τώρα ξανακούω, ναι. Με ακούτε τώρα? Τώρα ναι. Ναι. Ακούσαμε τον κύριο Ρέπα λοιπόν να λέει στους εργαζόμενους παίζετε με τη φωτιά. Αυτό είναι κάποιο είδους προειδοποίηση, είναι σαφές. Τι εννοεί, ότι αν δεν σταματήσουν οι απεργίες... Το προειδοποίηση είναι πολύ ευγενικό. Είναι πολύ ευγενικό, ναι. Είναι απειλή, για να το πω έτσι πιο άκομψα. Εν πάση περιπτώσει, τι εννοεί, θα ιδιωτικοποιήσετε τις αστικές συγκοινωνίες, θα επιτάξετε τους απεργούς. Πού ακριβώς προσανατολίζεται, γιατί ήταν αυτό που εννοούσε. Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι οι κρίσεις και του κ. Χατζηνικολάου πριν είναι αυστηρές, αλλά είναι και σωστές όμως. Είναι προφανές ότι το παίζουμε με τη φωτιά. Έχει συγκεκριμένους αποδέκτες. Στο συνδικαλιστικό κίνημα, ξέρετε, υπάρχουν τάσεις, απόψεις. Άλλο πράγμα είναι κανείς να φροντίζει, να εντάσσει το ατομικό του σε μια συλλογική προσπάθεια και εκεί να διεκδικεί το καλύτερο δυνατό. Και άλλο πράγμα με πράξη παραλήξης να επιδεινώνει τα οικονομικά μεγέθη μιας εταιρείας και να οδηγεί
την εταιρεία αυτή σε χρεοκοπία και να δυναμώνει με τις πράξεις του αυτές τις φωνές που λένε αφού δεν μπορούν, ιδιωτικοποιήστε τες. Λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε να πάμε από την όχθη που λένε... Πάντως, κύριε Σιώκα, να σας πω κάτι. Δεν είδαμε να κάθεται στο σκαμνί του κατηγορουμένου κάποιος από τις διοικήσεις αυτών των εταιριών οι οποίες οδήγησαν στη χρεοκοπία και βλέπουμε μονίμως οι εργαζόμενοι να επομίζονται το βάρος. Ξέρετε, θα ήταν ανακουφιστικό για όλους μας, για τους πολίτες, να δούμε και 2-3 κρατικοδίαιτους και κομματικοδίαιτους δίθεν μάνατζερ των εταιριών που τις οδήγησαν στα βράκια για να κάνουν πολιτική, να τους δούμε να κάθονται στο σκαμνί του κατηγορουμένου. Στον ΟΣΕ το κάναμε και έχουμε παραπέμψει σοβαρά θέματα στη δικαιοσύνη. Ό,τι αφορά τον ΟΑΣΑ, έχουμε ζητήσει οτιδήποτε έχει την παραμικρή υπόνοια. Γιατί ο ΟΣΕ, για παράδειγμα, ήταν εκτροφείο σκανδάλων. Βεβαίως, με τα μαύρα βαγόνια, με τα περίεργα. Θέλω όμως να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Χατζηνικολάου. Υπάρχει η λεγόμενη. Δεν το λέω τώρα για να περιεργήσω. Η λεγόμενη πρόταση ΡΕΠΑ. Η οποία τι λέει, στον νόμο λοιπόν που διατυπώνουμε για τον ΟΑΣΑ. Να το πω λίγο αυτό, 2 λεπτά, κύριε Ραπτόπουλε. Πρέπει ένα λεπτό, κύριε Τσιώκα. Με ειδοποιούν ότι ζητά να παρέμβει και επειδή τον έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή, ο πρόεδρος των εργαζομένων του Μετρό, ο κύριος Σταματόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, σας ακούμε. Γεια σας, κύριε Χατζηνικολάου. Θα ήθελα να καταγγείλω τον κύριο Τσόκα. Λέει ότι υπάρχουν καθαριστικά στα μέσα στα τρεις τροχιάς μεγάλα. Εγώ τον καταγγέλνω να βγάλει τώρα και οποιαδήποτε στιγμή μπορεί οποιοδήποτε καθαριστικό από το Μετρό. Αυτά τα ψέματα που λένε ότι έχουμε καθαριστικά μεγάλα, είπε προηγουμένως ότι όχι στην ΕΘΕΛ, στα μέσα στα τρεις τροχιάς. Εγώ τον προκαλώ τον κύριο Τσόκα και το ξέρει. Έχω πάει τα καθαριστικά και τα έχει δει και λέει το ξέρω. Πώς τα λένε αυτά? Εγώ από το Μετρό δεν έχω άτομο να παίρνει αυτά τα καθαριστικά που λένε. Να απαντήσει ο κύριος Τσόκας. Λοιπόν, θα ξαναεπαναφέρω την πρόταση για να κάνουμε μια συζήτηση κάποιου επίπεδου. Σας είπα ότι μπορεί να πάει μια αντιπροσωπεία από της Βουλής να ελέγξει τα μισθολογικά του 2009 που έχουν εκαθαριστεί σε κάθε εταιρεία και όπου βρίσκει. Όπου δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Δεν είπαμε ότι μπορεί ο συνδικαλιστής ο συγκεκριμένος να μην έχει. Δεν είναι παράξενο. Πού είναι τα λεφτά που είπατε? Τα 133 χιλιάρικα που είπατε, πού είναι, σε ποια εταιρεία, δεν το λέτε. Μπράβο, να βγούνε, να ξέρουμε ποιοι τα έχουν δώσει και ποιοι τα δίνανε. Σας είπα ότι το πιο απλό. Μα το είπατε ακούστε, όμως. Δεν κάνουμε μια συζήτηση για να στοχοποιούμε ανθρώπους. Μα εσείς κάνουμε μια συζήτηση για να εντοπίσουμε το πρόβλημα. Σας είπα λοιπόν ότι υπάρχει εταιρεία που ο εργαζόμενος μπορεί να έχει φτάσει σε 130 και τα 100 και τα 70 και τα 80. Το Μετρό δεν είναι. Ο ΣΕ δεν είναι. Ποια είναι? Συμφωνούμε. Τα δίνανε. Γιατί να μας βάλεις εδώ Κατσάνι όλους, γιατί να την πληρώνουμε όλοι μαζί. Θα πάει κάποιος φυλάκι στο φινάλε, γιατί είναι άδικο. Εμείς είμαστε κάτω από το -3, -4. Λοιπόν, συμφωνώ με τον κύριο Σταματόπουλο. Και τώρα μας κοιτιλάτε, μας βάλεις τα 1.000 ευρώ και μας παίρνετε και οδέτε κιόλας και μας κατηγορείτε. Εάν και ο κύριος Σταματόπουλος συμφωνεί σε αυτό, είναι σωστό να τα κόψουμε αυτά και να μην υπάρχουν. Γι' αυτό και ο κύριος Ρέπας προτείνει στο νομοσχέδιο που ετοιμάζουμε να υπάρχει ένα άρθρο που θα λέει όταν μια εταιρεία στο τρίμηνο απάνω, κάθε τρίμηνο να ελέγχεται από ορκωτό λογιστή. Στο τρίμηνο απάνω, και αυτό είναι η είδηση που καταθέτω σήμερα από το φιλόξενο κανάλι σας. Όταν στο τρίμηνο απάνω αποδεικνύεται μέσω ορκωτού λογιστή ότι αποκλίνει το business plan κατά 10%, τότε αυτόματα θα σταματάει κάθε εργασία και θα επιχειρείται καινούργιο επιχειρησιακό πρόγραμμα που θα φύγει τις αιτίες που παράγουν το πρόβλημα. Κύριε Χατζηνικολάου. Ναι, κύριε Σταματόπουλε. Εμείς στο Μετρό τα έχουμε πάει και στον κύριο Τσόκα και στον κύριο Βούγια. Δηλαδή στοιχεία τα οποία το Μετρό δεν μπαίνει μέσα από εμάς. Μπαίνει από κάτι κτίρια που έχουν νοικιάσει. Ενώ έχουμε κτίρια δικά μας, πληρώνουμε 25.000 κτίριο απέναντι. Εδώ είναι άδεια τα κτίρια τα δικά μας. Η επέκταση ωραρίου. Δεν κάνουν έλεγχο, διώξαν τον κόσμο και δεν γίνεται έλεγχος. Το θέμα είναι να μην ταλαιπωρούμε τον κόσμο και αυτή την ώρα αυτοί που φύγονται μέσα από ένα σχέδιο υπονόμευσης της εξυγίανσης. Δεν χωράει ο κόσμος. Μέσα από ένα σχέδιο υπονόμευσης της εξυγίανσης φύγονται οι εργαζόμενοι. Γιατί το κάνουν αυτό? Όταν λοιπόν αυτή την ώρα υπονομεύουμε την εξυγίανση, υπονομεύουμε τους εργαζόμενους που χρησιμοποιούν τις συγκοινωνίες. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω όλους. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να κάνω μια πρόταση από το κανάλι σας. Πολύ σύντομα, κύριε Ραυτόπουλε, πρέπει να αλλάξω σελίδα. Τολμάμε εμείς οι εργαζόμενοι. Ένας ενιαίος φορέας αστικών συγκοινωνιών, ένα ενιαίο μισθολόγιο.
Ιδού η Ρόδος, ας πάρει την μπάλα ο Γενικός. Είναι σωστό αυτό που λέτε. Πολύ μείωση των λειτουργικών δαπανών, μείωση των λειτουργικών εξόδων των εταιρεών. Να πάρει την πάσα ο κύριος Τσιόκας και να τη μεταφέρει στην κυβέρνηση για να υπάρξει απάντηση. Κάθε προβληματισμός είναι ευπρόσδεκτος. Ήδη κάνουμε τη μεγάλη τομή. Από 5 εταιρείες θα τις κάνουμε 2. Έτσι όπως μας περιγράφεται στις εταιρείες, δεν είναι η ΕΣΕΛ, δεν είναι το μετρό. Υποθέτουμε ότι είναι κάποια από τις άλλες, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, πραγματικά το ενιαίο μισθολόγιο. Δεν είναι το μετρό, δεν είναι ο ΙΛΠΑΠ, δεν έχει σημασία να παίζουμε την κολοκυθιά. Σημασία έχει ότι υπάρχουν μεγάλες ανισότητες. Κάπου υπάρχει το 133, κάπου υπάρχει το 33. Μεσολαβούν λοιπόν 100.000. Ας παλέψουμε λοιπόν να διορθώσουμε αυτά. Γιατί ένας εργαζόμενος σε μια εταιρεία που παρέχει το ίδιο έργο παίρνει 33 και κάποιος άλλος 133. Ας παλέψουμε να διορθώσουμε. Εγώ περίμενα ότι ο κύριος Τσιόκας θα το πει με την υπογραφή του. Πείτε το εσείς. Με την υπογραφή του. Οι εργαζόμενοι αποσπασμένοι που είναι στα υπουργικά γραφεία, στα πολιτικά γραφεία, στα βουλευτικά γραφεία και οπουδήποτε αλλού είναι αυτοί οι οποίοι μας συγκρίνουν εμάς τους εργαζόμενους που δουλεύουμε απάνω στην παραγωγή και μας συγκρίνουν με τα μισθολόγια τα οποία υπογράφουν οι βουλευτές, οι υπουργοί και είναι στη διάθεσή σας τα στοιχεία. Και πιστέψτε με, δεν θα βρεθεί άνθρωπος να με διαψεύσει. Πιστέψτε με σε αυτό που σας λέω, κύριε Νικολάου. Εδώ λοιπόν οι υπερορίες οι οποίες πληρώνονται πλασματικές. Τα ρεπό, να σας πω μόνο ένας εργαζόμενος σε 15 εργασίες ημέρες, μην κάνετε λάθος. Κάντε λάθος. Ό,τι αφορά τους αποσπασμένους, και 60 ώρες υπερορίες νυχτερινές και 208 νυχτερινά. Τι είπατε, κύριε? Σε 15 μέρες αυτά. Εδώ έτσι, στη διάθεσή σας. Αλλά μην νομίζετε ότι εμείς δεν τα έχουμε πάει στο εισαγγελέα. Για ρεκόρ Guinness. Μην νομίζετε, κύριε Χατζηνικολάου, δεν τα έχουμε πάει. Τα έχουμε πάει. Τα έχουμε πάει το 2004, όχι σήμερα που το 2010. Βγαίνουν και λένε ότι γιατί δεν μιλάγατε τόσα χρόνια και μιλάτε σήμερα. Εγώ προσωπικά πήγα στην εισαγγελία πλημελιωδικών Αθηνών και κατέθεσα τα στοιχεία. Μάλιστα. Ακόμα περιμένω την απάντηση. Σας ευχαριστώ. Και το γνωρίζει ο κ. Γυρίσουμε σελίδα στο